θα μας πείτε τώρα, να κάνει κανένα δήλωση. Τώρα γράφει. Εννοείται. Θα προσπαθήσω να γεμίσει, τι να σου πω. Ένα έχω να σου πω και μόνος. Τη Δευτέρα σε γαμίσω. Αν κόντρα, δεν χάνει. Δεν σταματάς. Δεν έχει. Να αρχίσει. Αλλά άμα σου πει να αρχίσει, γερά, μετά χαλαρά. Για να σου πάρει στον αέρα, πάρει στον αέρα. Πάμε Γιώργο! Τι κάνεις? Στυλά τα χέρια Γιώργο! Πες με στα πίεση με χέρια. Είσαι με χέρια ρε. Πάμε Γιώργο, πάμε! Κοντά είσαι. Κοντά θα είσαι, κοντά. Πες κοντά ρε. Μπράβο, τι κάνεις? Πάμε Γιώργο! Πρώτος εσύ Γιώργο. Τι κάνεις? Πρώτος Γιώργο. Πρώτος εσύ. Άντε! Πάμε Γιώργο! Κανά βάλει. Κανά. Εκεί! Μπράβο Γιώργο! Σταματάμε ρε στο Σταματά στο στόπ. Ίσια ρε. Γιώργο, δεν παρασύρεσαι. Άρχισε τα χέρια σου. Κοντά. Πάμε! Κοντά. Κοντά. Δες κοντά ρε Γιώργο! Πες κοντά Γιώργο εκεί! Χέρια! Πάμε Γιώργο, δουλεύεις! Direct Γιώργο! Έλα εδώ! Έλα!